Καλημέρα. Η ώρα είναι 4:30 το πρωί. Σήμερα ξεκινάμε νύχτα να ανεβούμε τα βουνά και να δούμε την ανατολή του ηλιού μέσα στη φύση. Απόλυτη ερημιά. Η πόλη είναι εντελώς άδεια. Αυτό είναι το πρώτο αυτοκίνητο που βλέπω. Δύο αλεπούδες τρώγαν έντομα στη μέση του δρόμου. Πούς. Τα φώτα της πόλης τελειώσαν. Είμαστε πλέον στο απόλυτο σκοτάδι και μόλις άρχισε η ανηφόρα. Μόλις πήγε 5 η ώρα. Απόλυτο σκοτάδι, απόλυτη ησυχία. Η ανηφόρα συνεχίζεται. Δεν ξέρω καθόλου πόση ώρα θα χρειαστεί ακόμα για να δούμε λίγο φως στον ουρανό. Αυτή τη στιγμή για μπροστινό φως χρησιμοποιώ ένα μικρό προβολέα με κρύ LED μέσα, νομίζω TAF5, το οποίο τροφοδοτώ με μπαταρία λιθίου ιόντων, η οποία είναι δίσελη, άρα 8V, που την έχω φτιάξει μόνος μου από στοιχεία 18X50. Και αυτή δεν είναι καν η δυνατή σκάλα, αλλά δεν χρειάζεται περισσότερο. Μέσα στα απόλυτα σκοτάδια είναι υπεραρκετό αυτό το φως. Βέβαια στις βραδινές εξορμήσεις πάντα δεύτερα φώτα μαζί, και δεύτερο φως μπροστά και δεύτερο φως πίσω, ώστε να έχεις ένα backup. Και βέβαια αν συμβεί κάτι στο δρόμο μακριά από μας, χρειάζεσαι φως για να κάνεις την επισκευή σου. Δεν μπορείς στο σκοτάδι να αλλάξεις λάστιχο. Ας μην το μελετάμε.
Και αυτό ήταν το δεύτερο ή τρίτο αυτοκίνητο που πέτυχα μέσα σε μία ώρα. Βέβαια αυτό που αλλάζει τη νύχτα είναι ότι τα σκυλιά είναι πιο άγρια. Επειδή είναι σε κατάσταση εγρήγορσης, σκυλιά που κανονικά δεν γαβγίζουν, τώρα γαβγίζουν. Γεια σου αγάπη, καλημέρα, καρδιά μου. Οπότε άλλο ένα πράγμα το οποίο προσέχεις το βράδυ, ακόμα και αν είσαι σε διαδρομή την οποία τη γνωρίζεις, τα σκυλιά θα είναι σίγουρα πιο άγρια, διότι αυτή είναι η δουλειά τους. Η ώρα είναι 5:30. Ήδη ο ουρανός αρχίζει να είναι πιο ανοιχτόχρωμος. Δεν υπάρχει καθόλου φως μέρας, αλλά ήδη ο ουρανός δεν είναι πια απόλυτα μαύρος. Βέβαια, αμφιβάλλω αν στην κάμερα μπορεί αυτό να φανεί. Η Ανατολή είναι ακριβώς πίσω μου τώρα. Και συνεχίζουμε την ανηφόρα. Μόλις πέρασε από 5:30, αρχίζει να φαίνεται στο βάθος ο ουρανός, φωτίζεται πλέον, αρχίζει να φαίνεται το φως. Ενώ κοιτώντας απέναντι ακριβώς, το σκοτάδι ακόμα είναι πάρα πολύ βαθύ. Βέβαια η ησυχία συνεχίζεται, απόλυτη ηρεμία και γαλήνη, και στο ακουστικό μου ακούω μια συνέντευξη του καθηγητή Tim Noakes από το Cape Town. Πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέροντας τύπος. Ακούω τον καθηγητή Noakes να μιλάει σε μια συνέντευξή του. Αυτός ο άνθρωπος είναι, όπως είπα, στη Νότια Αφρική. Είναι γιατρός, ο οποίος
πέρυσι, το 2025, πήρε το βραβείο για την πιο σημαντική μελέτη σχετικά με την αθλητική φυσιολογία. Με δύο λόγια, έγραψε μια μελέτη, δημοσίευσε μια μελέτη η οποία αφορά το πώς τροφοδοτούμε τις αθλητικές δραστηριότητες. Τέλος πάντων, αυτός ο άνθρωπος τώρα έχει περάσει τα 70. Πρέπει πραγματικά να φλερτάρει με τα 80 να είναι καλά. Είπε κάτι το οποίο μου άρεσε. Λέει, όταν προσπαθείς να απεξαρτηθείς από ένα εθισμό ο οποίος σε επηρεάζει, είτε αυτό είναι ναρκωτικά, είτε είναι αλκοόλ, είτε είναι ζάχαρη, γιατί και η ζάχαρη είναι το ίδιο πράγμα. Και η ζάχαρη λειτουργεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο στον ανθρώπινο εγκέφαλο. Τότε, λέει, ένα ποτήρι αλκοόλ είναι πάρα πολύ και 100 μπουκάλια δεν σου φτάνουνε. Το έθεσε τόσο ωραία, με δύο λόγια σαν να σου λέει, ή επιμένεις στην απεξάρτησή σου και τιμάς την απόφασή σου, ή εφαρμόζεις ημίμετρα και αυτό το πράγμα σε παγιδεύει σε ένα vicious cycle, σε μια επανάληψη η οποία σε οδηγεί συνεχώς στην κατάχρηση. Πολύ ωραία το έθεσε. Ένα ποτήρι αλκοόλ είναι πάρα πολύ και μετά και 100 μπουκάλια δεν σου φτάνουνε. Είναι λίγα. Μόλις πέρασε από 6. Πλέον έχει φως. Είσαι άνετος. Έσβησα τον προβολέα μπροστά και τον έχω γυρίσει σε στρόμπ. Δεν χρειάζεται πλέον, βλέπουμε, έχουμε αρκετό φως. Συνεχίζουμε την ανηφόρα λοιπόν. Και νάτος ο ήλιος.
να ανατέλει. Από τα πράγματα που δεν ήξερα για αυτή την ντίζα σέλα στη Σκάνιον είναι ότι χρειάζεται συντήρηση. Διότι επειδή έχει δύο κινούμενα φύλλα κάρμπον, αυτό είναι που δίνει την ανάρτηση, ακριβώς εδώ ανάμεσα μαζεύει βρωμιά και αρχίζει και τρίζει έντονα. Οπότε χρειάζεται καθάρισμα, άνοιγμα και καθάρισμα. Δεν το γνώριζα. Η ώρα έχει πάει 7 παρά 10 το πρωί. Είμαι πλέον στο τέλος της ανάβασης, έχω φτάσει στην κορυφή. Φυσάει ένα υπέροχο δροσερό αεράκι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, σας χαιρετώ.